Καλώς τους, καλώς ήλθατε. Η εκπομπή «Εμείς και ο κόσμος μας» μαζί σας αυτή την ώρα. Ευχαριστούμε που συντονίζεστε και να είστε πάντοτε καλά. Μας τιμά η παρουσία σας. Τίτλος της εκπομπής μας: Ο μαγικός κόσμος των γραμματοσύμων, η αγάπη για το φιλοτελισμό, η συλλογή και η μελέτη. Είμαστε σε πάρα πολύ καλά χέρια σήμερα και βέβαια με αφορμή και ρεπορτάζ το οποίο μεταδόθηκε από το Δελτίο Ειδήσεων του σταθμού μας και τον καλό συνάδελφο τον Γιώργο τον Αβραάμ, που αφορούσε σε αυτό τον φιλοτελισμό. Σήμερα θα αφιερώσουμε και τα 60 λεπτά της εκπομπής, γιατί είναι και πάρα πολύ λίγα άλλωστε. Ο φιλοτελισμός χρειάζεται αρκετές εκπομπές για να καλυφθεί. Ωστόσο, δίπλα σας ακριβώς ο αγαπητός κύριος Πλουτής Λοΐζου, υπεύθυνος του Ταχυδρομικού Μουσείου και βέβαια και ο ίδιος συλλέκτης και φιλοτελιστής. Καλησπέρα σας, αγαπητέ μου κύριε Λοΐζου. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Ευχαριστώ που μας καλέσατε. Πάει πίσω χρόνια αυτή η αγάπη. Από 6 χρονών. 6 χρονών κι εσείς. Ποια ήταν η πρώτη φορά, αλήθεια? Η πρώτη φορά κατάγομαι από το Αγριδάκι της επαρχίας Κυρηνίας. Είχαμε χωριανούς οι οποίοι πήγαν στην Αφρική. Και πιτσιρίκια τότε έστελναν επιστολές στους γονείς ή στους συγγενείς στο χωριό. Εμείς βλέπαμε τα γραμματόσημα που υπήρχαν επάνω, υπήρχαν ελέφαντες. Ναι. Της περιοχής από πού έστελνονταν. Της περιοχής που έστελνονταν. Υπήρχαν οι μαύροι με τα δώρατα και οι μη γυμνοί και μου γέννησε το ενδιαφέρον. Βέβαια. Και ήταν και άλλος κόσμος, άλλη ιστορία, άλλος πολιτισμός. Μετά ερχόταν στο χωριό ο μακαριστός Ευαγγελίδης και έκαναν πεζοπορία στο Κυπαριστόβονο πάνω στο πενταδάχτυλο. Και μαζί του έφεραν πάνω φακελάκια με γραμματόσημα. Και μας ρωτούσε, σας αρέσουν τα γραμματόσημα? Ναι. Και μας έδινε από έναν πακετάκι με τα γραμματόσημα. Όσοι έλεγαν όχι, τους έδινε από μια καραμέλα. Σας μοίησε, δεν το μετανιώσατε που δεν παίρνατε την καραμέλα και παίρνατε τα γραμματόσημα? Και μετά μαθητής στο Λύκειο, έτυχε δίπλα από το Λύκειο του Νεοκλέους, να είδαν το σπίτι τους, ερχόταν εκεί στο πλάι που υπήρχαν οι τρύπες με το τέλει και από μέσα έβαζε γραμματόσημα και μας έδινε και έκτοτε μου έμεινε η συνήθεια να μαζεύω γραμματόσημα. Εγώ θα έλεγα η υπέροχη αγάπη και δεν είναι μόνο χόμπι, είναι και τρόπος ζωής πια. Βέβαια. Έτσι δεν είναι? Πολύ ωραία. Θα μιλήσουμε και για αυτό το υπέροχο μουσείο, αγαπητέ μου, κύριε Λοΐζου, εδώ στη Λευκοσία, το Ταχυδρομικό, όπου έχει μέσα και θησαυρούς. Βέβαια. Και ιστορία. Αγαπητέ μου κύριε Λοΐζου, το Ταχυδρομικό Μουσείο δεν φιλοξενεί μόνο γραμματόσημα. Είναι μια ολόκληρη ιστορία πίσω στο χρόνο. Είδα και το βίντεο, θα το δουν και οι φίλοι τηλεθεατές σε λίγο. Και όποιος μπορεί, αν θέλει, θα μπορούσε να επισκεφθεί το Ταχυδρομικό Μουσείο. Βρίσκεται στην παλιά Λευκοσία, στην καρδιά της. Είναι στην οδός Αγίου Σάβα 3Α, δίπλα από την εκκλησία του Αγίου Σάβα. Του Αγίου Σάβα, μάλιστα. Απέναντι από την εκκλησία Τριπιώτη. Ακριβώς. Για να καταλάβουν. Πίσω από την εκκλησία του Τριπιώτη. Ναι. Εργάζεται καθημερινώς από η ώρα 9 το πρωί μέχρι τις 3 το απόγευμα και Σαββάτων από η ώρα 9 μέχρι τη 1. Μάλιστα. Και με σπουδαίες ταχυδρομικές συλλογές και φιλοτελικές συλλογές και βέβαια όλος ο πολιτισμός της Κύπρου. Της Κύπρου, βέβαια. Μάλιστα. Μέσα από το Κυπριακό Γραμματόσημα. Θέλετε να δούμε το βίντεο για να, αφού είμαστε τηλεόραση, να προσκαλέσουμε και τους φίλους τηλεθεατές να μπουν σε αυτό το νόημα και μετά να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας. Ο καλός συνάδελφος Γιώργος Αβραάμ, λοιπόν, επιμελήθηκε το βίντεο. Στην κινηματογράφηση ο καλός συνάδελφος Μάμας Μάμα. Μας ταξιδεύουν και μας εξηγούν. Ελάτε παρακαλώ, οι συνάδελφοι στο κοντρόλ. Λευκοσία στην οδό Αγίου Σάβα, απέναντι από την εκκλησία του Αγίου Σάβα, διατηρούνται τεράστιες σειρές γραμματοσύμων, μέσα από τα οποία αποτυπώνεται η ιστορία της Κύπρου και όχι μόνο. Ο κύριος Πλουτής Λοΐζου, μια κινητή βιβλιοθήκη, μας εξιστορεί τα γεγονότα πίσω από κάθε γραμματόσημο, την εποχή, τις λεπτομέρειες, την πορεία ενός γραμματοσύμου και την έρευνα που απαιτείται για να ανακαλύψεις ένα γραμματόσημο, ενώ εντοπίζει την ανάγκη που υπάρχει για ψηφιοποίηση, διαφύλαξη, διατήρηση, αλλά και μεταλαμπάδευση αυτού του πλούτου της Κύπρου στις νεότερες γενιές. Παρουσιάζει όλες τις συλλογές των γραμματοσύμων που έχουν κυκλοφορήσει στην Κύπρο από το 1879 που είχαν έρθει οι Άγγλοι. Και μετά αρχίσαν και βγαίνουν γραμματόσημα με τη Βικτόρια μέχρι το 1894-96. Το 1901 που είχε φύγει η Βικτόρια έγινε βασιλιάς ο αδερφός της ο Εδουάρδος και είχαν κυκλοφορήσει γραμματόσημα δύο σειρές με τον Εδουάρδο, μία το 1902 και μία το 1904. Η σειρά το 1902, το γραμματόσημο 9 γρόσα και 18 γρόσα, είχαν κυκλοφορήσει μόνο 3.800 γραμματόσημα και
είναι μια από τις δύσκολες σειρές, γιατί 3.800 γραμματόσημα είναι πολύ λίγα. Μετά, όταν έγινε η Βασίλισσα Ελισάβετ το 1955, είχε βγει η μεγάλη σειρά της Ελισάβετ με το βία της Κύπρου και χρησιμοποιούνταν μέχρι το 1960. Οπότε το 1960 τα ίδια γραμματόσημα από αυτά είχαν επισημανθεί με το Κυπριακή Δημοκρατία ή το Cyprus Commemorative και χρησιμοποιηθήκαν μαζί με τη σειρά τους χάρτες που είχαμε βγάλει το 1960 ως τα πρώτα γραμματόσημα της Κύπρου. Όπως μας λέγει, τα γραμματόσημα της Κύπρου έχουν πλούσια ιστορία και πολιτιστική σημασία, καθιστώντας τα ένα ενδιαφέρον θέμα για συλλέκτες αλλά και για ερευνητές. Η Κύπρος έχει μακρά παράδοση, λέει, στην έκδοση γραμματοσύμων, με πολλές σειρές και θέματα που αντικατοπτρίζουν την κληρονομιά και την ιστορική εξέλιξη του νησιού. Εδώ πέρα θα δούμε τα γραμματόσημα τα οποία είχαν χρησιμοποιηθεί στην Κύπρο το 1879 όταν είχαν έρθει οι Άγγλοι στην Κύπρο. Είναι τα γραμματόσημα της Μίας Πρένας, τα οποία είχαν επισημανθεί με το Cyprus και χρησιμοποιηθήκαν ως τα πρώτα γραμματόσημα. Όπως μας λέει, αρχικά τα γραμματόσημα δεν είχαν δόντια, τα οποία καθιερώθηκαν λίγα χρόνια αργότερα για πρακτικούς σκοπούς αποκοπής τους από τα φύλλα γραμματοσύμων. Τα πρώτα κυπριακά γραμματόσημα με τη Βασίλισσα Βικτόρια κυκλοφόρησαν την 1η Ιουλίου 1881. Η πρώτη σειρά γραμματοσύμων της Κύπρου κυκλοφόρησε το 1880, την εποχή που η Κύπρος ήταν ακόμα βρετανική αποικία. Έκτοτε η Κύπρος έχει εκδώσει μια μεγάλη ποικιλία σειρών γραμματοσύμου που απεικονίζουν διαφορετικά θέματα συμπεριλαμβανομένων ιστορικών γεγονότων, τοπίων, πολιτιστικών στοιχείων και προσωπικότητων. Είναι ο Τάσος, ο οποίος είχε χαράξει, έκαμε τα γραμματόσημα σε χαρακτικών από το 1962 μέχρι το 1977. Και εδώ πέρα είναι ένα παρουσιαστικό με όλα τα γραμματόσημα τα οποία έχει κάνει. Αυτά τα γραμματόσημα όχι μόνο εξυπηρετούσαν τον πρακτικό σκοπό της διευκόλυνσης της παράδοσης αλληλογραφίας, αλλά έγιναν πρεσβευτές του κυπριακού πολιτισμού και της ιστορίας μας σε όλο τον κόσμο. Θα είναι καλό να τονίσω εδώ πέρα ότι για να το ξέρουν και οι συλλέκτες, το 1928 η Κύπρος είναι η πρώτη χώρα που είχε βγάλει γραμματόσημο σε μεγάλο μέγεθος. Τα γραμματόσημα που βγαίναν μέχρι το 1928 ήταν μικρού μεγέθους και απεικόνιζαν τον βασιλιά ή την βασίλισσα ή τον κάθε κυβερνήτη της κάθε χώρας. Το 1928 η Κύπρος αποφάσισε και έβγαλε μία σειρά από 10 γραμματόσημα, τα οποία έχουν το νόμισμα της Κύπρου πάνω, τον Απόστολο Βαρνάβα, και άλλα τοπία από την Κύπρο και έχει ονομαστεί σειρά τοπία. Και επειδή είναι η πρώτη που είχε βγει σε μεγάλα γραμματόσημα, είναι μια από τις πιο περιζήτητες σειρές στον κόσμο. Και η τιμή της όταν είναι σε πολύ καλή κατάσταση, όταν είναι λουξ, φτάνει και μέχρι 500 ευρώ. Τι εννοείται λουξ? Λουξ να είναι άψογη, να μην είναι πειραγμένα τα γραμματόσημα, η γόμα του να είναι τέλεια, τα δοντάκια να είναι τέλεια και οι χρωματισμοί να είναι τέλειοι. Για μεγάλα γεγονότα τυπώσαμε καθόλου κάποιες σειρές, όπως π.χ. ήταν το προσφυγόσημο. Ναι, έχουμε αρχίσει από το 1964, γιατί το 1960 όταν έγινε η Κυπριακή Δημοκρατία είχαν ήδη προγραμματιστεί και είχαν γίνει οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Και γι' αυτό το 1964 είχαμε βγάλει την πρώτη σειρά με τους Ολυμπιακούς Αγώνες, η οποία είχα γίνει στο Τόκιο και έκτοτε κάθε 4 χρόνια επαναλαμβάνεται η σειρά των Ολυμπιακών Αγώνων μέχρι και σήμερα και τον χρόνο που θα γίνουν στην Γαλλία θα βγουν γραμματόσημα με Ολυμπιακούς Αγώνες οι οποίοι θα έχουν γίνει στη Γαλλία. Επίσης, μια άλλη κυπριακή σειρά η οποία είναι αξιόλογη και έχει μεγάλη ζήτηση είναι η σειρά η Ευρώπα, η οποία αυτή η σειρά βγαίνει από το 1961 σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, ανεξαρτήτως αν είναι μέλη της Ευρώπης ή όχι. Γιατί υπολογίζουν ότι μελλοντικώς όλες οι χώρες οι ευρωπαϊκές θα γίνουν χώρες της Ευρώπης. Και η Κύπρος είχε βγάλει το πρώτο γραμματόσημο το 1961. Το γραμματόσημο αυτό αποτελείται από μικρά περιστέρια, τα οποία συνένονταν όλα και έγινε ένα μεγάλο περιστέρι. Και το νόημα του γραμματοσύμου είναι ότι όλες οι χώρες της Ευρώπης πρέπει να ενωθούν και να γίνουν ένα σύνολο. Και αυτό το θέμα κάθε χρόνο έρχεται από την Ευρώπη για την έκθεση του Ευρωπαϊκού Γραμματοσύμου. Μεγάλη αξία έχουν και οι αγροτικές σφραγίδες. Θα δείτε τις κυπριακές σφραγίδες, τις οποίες είχαν φέρει οι Άγγλοι στην Κύπρο όταν είχαν έρθει και είναι καταχωρημένες σε επαρχίες και σε χωριά. Και χρησιμοποιούνταν μέχρι το 1977, όταν είχαν γίνει νέες σφραγίδες και αντικαταστηθήκαν στις παλιές και έχουν μπει στο μουσείο. Μέχρι πότε, το 1977.
Και προηγουμένως βέβαια αλλάζαν κατά διαστήματα όταν καταστρεφόταν μια σφραγίδα, έκαναν καινούργια και βάζα. Έχουμε εδώ πέρα σφραγίδες από όλη την Κύπρο, εκτός από την επαρχία της Κερίνιας, γιατί το 1974 είχαν μείνει στην άλλη επαρχία, εκτός από μία εδώ πέρα που είναι το κρέμμα του Καμήλου, η οποία δεν χρησιμοποιείται και είχε έρθει στα κεντρικά γραφεία και την έχουμε βάλει στο μουσείο. Όλες οι άλλες τις σφραγίδες έχουν μείνει στα κατεχόμενα. Ποια είναι η πιο σπάνια σφραγίδα που έχετε? Κοίταξε, σπάνιες είναι όλες και προπαντός στα μικρά τα χωριά. Γιατί υπάρχουν συλλέκτες που κάνουν συλλογή τις αγροτικές σφραγίδες. Γιατί αυτές ονομάζονται αγροτικές σφραγίδες, γιατί έρχονται από τα χωριά. Και υπάρχουν μικρά χωριά τα οποία η αλληλογραφία ήταν πάρα πολλά λίγη ή χρησιμοποιήθηκε πολλά λίγο, με αποτέλεσμα οι σφραγίδες αυτές να είναι δυσκολόβρετες και πανάκριβες. Το χτίσιμο της συλλογής των γραμματοσύμων, πού σας οδήγησε την πρώτη φορά, κύριε Λοΐζου? Ποιο ήταν το πρώτο σας χτίσιμο? Το πρώτο μου ήταν τα διάφορα παράξενα που έβλεπα στα γραμματόσημα που ερχόντουσαν από το εξωτερικό. Αυτά που μας είπατε, από άλλες υπήρους. Μετά άρχισα, μετά το 1960, τη θεματική συλλογή της Κύπρου. Μάλιστα. Επειδή ήμουν και πρόσκοπος, άρχισα και μάζευα τα προσκοπικά γραμματόσημα. Μάλιστα. Μου άρεσε η φύση, παίρνα οτιδήποτε γραμματόσημα είχαν με τη φύση. Μετά είναι οι διάφορες σειρές που βγάζει το ταχυδρομείο. Φερρυπίν το 1962 έχει βγάλει την τουριστική σειρά από τα 3 μίλες μέχρι τη 1 λίρα. Μάλιστα. Που είναι από διάφορα τοπία της Κύπρου και ως επιτοπλίστων αρχαιολογικούς θησαυρούς. Μάλιστα. Η σειρά αυτή είχε τόσο μεγάλη επιτυχία που επαναλήφθηκε το 1966, το 1971, το 1976 και το 1980. Μάλιστα. Μετά είχε βγάλει το Αγρινό το 1962 στην οριστική σειρά, το οποίο υπάρχει μόνο στην Κύπρο. Ναι, και είναι κάτι το οποίο είναι σπάνιο και είναι μόνο εδώ. Ήταν το μοναδικό. Και οι ξένοι που έρχονται ζητάνε γραμματόσημα τα οποία έχουν τοπικό χαρακτήρα. Μετά, αρχίζοντας για να στήσεις μια συλλογή, πρέπει να υπάρχουν ορισμένοι κανονισμοί. Δεν αρχίζεις να κάνεις συλλογή γραμματόσημα γιατί έτσι το θέλεις. Έπεσα στα χέρια σου ορισμένα γραμματόσημα, τα ταξινομάς και αρχίζεις και τα μαζεύεις. Μετά έρχεται και σου λέει από πώς θα κάνεις μια συλλογή, πώς θα στήσεις μια συλλογή. Αν πάρουμε τα κυπριακά τα γραμματόσημα, λέμε. Αρχίζω μια συλλογή από το 1879 που ήρθαν οι Εγγλέζοι στην Κύπρο μέχρι σήμερα. Μάλιστα. Μετά, αυτό είναι κάπως δύσκολο για πολλούς φιλοτελιστές. Οπότε λέει ο άλλος, εγώ αρχίζω από το 1928 που βγήκαν τα μεγάλα τα γραμματόσημα με τα τοπία της Κύπρου μέχρι σήμερα. Ο άλλος σου λέει δεν μπορεί να πάω ούτε σε αυτόν το. Αρχίζει από το 1960 που είναι η Κυπριακή Δημοκρατία. Οπότε οι πιο πολλοί συλλέκτες αρχίζουν να μαζεύουν γραμματόσημα από το 1960 και σιγά σιγά αρχίζουν να πηγαίνουν και πιο πίσω. Μάλιστα. Τώρα, το ερώτημα που τίθεται είναι το εξής. Σήμερα με αυτή την τεχνολογία και του να πάρεις ένα φάκελο στα χέρια σου, σπάνιο φαινόμενο για τους περισσότερους πια. Υπάρχουν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αυτό το ορθογώνιο gadget το οποίο κρατάμε όλοι πια και με αυτό κάνουμε όλες μας τις δουλειές. Πόσο πιο δύσκολο είναι να μαζεύετε πια γραμματόσημα και να συλλέγετε? Πιο δύσκολο τώρα έχει γίνει για το δεν υπάρχει αλληλογραφία, δεν υπάρχουν σφραγισμένα γραμματόσημα. Ναι. Άρα δεν έρχονται φάκελοι, έτσι, ή ως ένα σημείο τουλάχιστον. Ναι. Αντί στους μεγάλους οργανισμούς, στις τράπεζες, στις ασφαλιστικές εταιρείες, περνάνε τα φάκελα από το ταχυδρομείο, βάζουν μια σφραγίδα πάνω, χωρίς γραμματόσημα. Που είναι το τέλος. Που είναι το τέλος και δεν βρίσκεις γραμματόσημα σφραγισμένα. Είναι πρόβλημα τώρα να βρεις γραμματόσημα σφραγισμένα, όχι μόνο κυπριακά, αλλά και οποιασδήποτε άλλη χώρα. Κύριε Λοΐζου, στα χέρια μου εδώ κρατάω τι επίσης. Θα το δείξουμε και στους φίλους τηλεθεατές. Τι είναι αυτό? Τι βλέπουμε εδώ? Βλέπετε τα γραμματόσημα που έχουν κυκλοφορήσει στην Κύπρο το 2023. 2023 αυτά. Είναι όλες οι σειρές των κυπριακών γραμματοσύμων, τα οποία γίνονται σε ειδικό special presentation pack. Μάλιστα, σε ειδική έκδοση, παρουσίαση, ναι. Το οποίο διατίθεται από τα ταχυδρομικά γραφεία και από το τμήμα του φιλοτελεισμού και από το ταχυδρομικό μουσείο και η τιμή είναι 27 ευρώ. Μάλιστα. Και βλέπουμε εδώ όλη την ιστορία. Είναι βλέπω όλα τα γραμματόσημα. Κυπριακά λεωφορεία βλέπω. Ακριβώς. Το προσφυγόσιμο βλέπω. Το προσφυγόσιμο υπάρχει. Η σειρά Ευρώπα. Η σειρά των Χριστουγέννων. Μια σειρά την οποία έχουμε βγάλει για τα λεωφορεία. Και μια σειρά που έχουμε βγάλει για τις λιβεδούλες. Μάλιστα.
Και βέβαια και το παραδοσιακό μας βιολί, βλέπω εδώ. Ναι, βέβαια. Και το βιολιστή μας. Και πού μπορεί κάποιος να προμηθευτεί αυτή τη συλλογή? Όλα αυτά από όλα τα ταχυδρομικά γραφεία, από το τμήμα του φιλοτελισμού στην Προδρόμου και από το ταχυδρομικό μουσείο στην οδό Αγίου Σάβα. Πάμε σε αυτό το μουσείο, το οποίο ιδρύθηκε το 1981. Ναι. Και το οποίο πραγματικά είναι ένας θησαυρός, γιατί στεγάζει, και να το επισκεφθείτε όταν έχετε το χρόνο, αυτό το πλούσιο και ποικίλο υλικό, όχι μόνο των κυπριακών ταχυδρομείων, αλλά και τη μακραίωνη αυτή ιστορία της ταχυδρομικής, αν θέλετε, κουλτούρας, ιστορίας του τόπου. Κουλτούρα, πολιτισμός. Αγαπητέ μου κύριε Λοΐζου. Το Κυπριακό Ταχυδρομικό Μουσείο έχει ιδρυθεί το 1981. Ναι. Και πρώτα στεγάζεται τον αντίκρυπο του Υπουργείου, που είναι τώρα το Υπουργείο Οικονομικών. Στεγάζονταν κάπου σε αυτήν την περιοχή. Ναι. Το 1999 μεταφέρθηκε στην παλιά Λευκοσία, εκεί που βρίσκεται τώρα. Μάλιστα. Μπαίνοντας στο μουσείο, είναι χωρισμένος σε διάφορες αίθουσες με τα διάφορα είδη τα οποία έχουμε. Μάλιστα. Η πρώτη αίθουσα είναι η αίθουσα που υπάρχουν όλα τα γραμματόσημα τα οποία έχουν εκδοθεί επί Αγγλοκρατίας στην Κύπρο. Από το 1879 μέχρι το 1955, που είναι η τελευταία σειρά η οποία έχει εκδοθεί. Μάλιστα. Υπάρχουν όλες οι ταχυδρομικές σφραγίδες. Όπως είπατε και στο βίντεο. Όπως σας έχω πει προηγουμένως. Ναι. Και είναι ταξινομημένες κατά επαρχία. Ναι, τα ακούσαμε και στο βίντεο και κάποιες από αυτές ακόμη πιο σπάνιες. Δηλαδή, κάθε επαρχία έχει τη δική της σφραγίδα. Βέβαια. Και κάθε κοινότητα, ίσως, ή κάθε χωριό. Κάθε χωριό είχε τη δική του τη σφραγίδα. Μάλιστα. Ελάτε να ταξιδέψουμε φωτογραφικά, αν έχει την καλοσύνη, με τη βοήθεια του καλού συναδέλφου του Γιώργου του Αβραάμ, ο οποίος μας απέστειλε τις φωτογραφίες. Πάμε και στην επόμενη, παρακαλώ. Ναι. Και εδώ. Εδώ πέρα η επόμενη αίθουσα είναι η αίθουσα που υπάρχουν όλα τα γραμματόσημα, ναι, από το 1960 και μέχρι σήμερα. Αυτά που βλέπετε εδώ πέρα, ναι, τώρα είναι οι διάφορες ταχυδρομικές σφραγίδες. Το χωριό που είχαμε όλοι το λάθος στα παλιά τα χρόνια να τα βγάζουμε από τους φαγγέλους, όπως είχε πει και ο κύριος Χρήστος, που έχω βρει γραμματόσημα που βρίσκεται πάνω ολόκληρη η ταχυδρομική σφραγίδα. Μάλιστα. Ελάτε και στην επόμενη, παρακαλώ. Και εδώ. Και εδώ πέρα συνεχίζει το ίδιο, με γραμματόσημα της σειράς του 1938, με σφραγίδες, ναι, από τα διάφορα χωριά της Κύπρου. Προχωράμε. Και εδώ, και εδώ πέρα το ίδιο. Μάλιστα. Βλέπετε ορισμένα χωριά, είναι η Πέτρα, μπορείτε να η Σκαρίνου. Ορισμένα θα τα δείτε ότι διαβάζονται πολύ, πολύ καλά. Μάλιστα, προχωράμε. Και εδώ, και εδώ πέρα είναι που παρουσιάζονται τα διάφορα γραμματόσημα. Ναι, όταν θα έρθει κάποιος, είναι σε πολύ καλά χέρια κοντά σας. Θα τον ξαναγήσετε. Θα του εξηγηθεί. Εδώ πέρα είναι πάλι τα παλιά τα γραμματόσημα. Ναι. Αυτά είναι από τη σειρά του Μακαριστού του Λουλή του γιατρού. Μάλιστα. Ελάτε. Ο οποίος ήταν πολύ καλός φιλοτελιστής και τα μάζευε κατά χρονολογική έκδοση. Μάλιστα. Προχωράμε, παρακαλώ. Και εδώ το ίδιο. Και εδώ πέρα το ίδιο. Ελάτε. Και εδώ πέρα το ίδιο. Και υπάρχουν και φάκελα μαζί με το. Εδώ πέρα το ίδιο συνεχίζει. Ναι, ελάτε, ναι. Και εδώ πέρα είναι η σειρά του 1928, η οποία υπήρχε σε τετράδες. Μάλιστα. Και βέβαια το Ταχυδρομικό Μουσείο. Είναι η είσοδος του Ταχυδρομικού Μουσείου. Ναι. Ελάτε. Και εδώ επίσης με το ποδήλατο οι ταχυδρόμοι της περιοχής. Όχι με τη. Εγώ έχω φτάσει τους ταχυδρόμους που κάνανε τη διαδρομή με το γαϊδούρι. Βέβαια. Βέβαια. Στα χωριά ήταν με τα γαϊδούρια και μετά στην πόλη ήταν με τα ποδήλατα και στα χωριά μετά τις παίρνανε με τη μοτόρα. Ναι. Και εδώ πέρα είναι ο ταχυδρομικός υπάλληλος επί Αγγλοκρατίας με τη ιστορία την οποία ανέφερε. Μάλιστα. Και δίπλα είναι η σειρά του ταχυδρομικού υπαλλήλου στην Κυπριακή Δημοκρατία. Και εδώ οι σφραγίδες. Εδώ πέρα είναι διάφορες σφραγίδες στο διάφορο χωριό και θα δείτε δίπλα υπάρχει ένα χαρτάκι που είναι πάνω το αποτύπωμα της σφραγίδας. Α, το βλέπουμε, ναι, στο πίσω μέρος. Εκεί ναι, που είναι το λευκό μέρος, όπου είναι το αποτύπωμα του τι έχει πάνω η σφραγίδα. Ακριβώς. Μάλιστα. Εδώ πέρα είναι οι ζυγαριές. Τα παλιά τα χρόνια δεν υπήρχαν οι ζυγαριές ηλεκτρονικές που έχουμε τώρα. Ναι. Υπήρχαν τα διάφορα βαρύδια, έβαζε στην επιστολή πάνω, τις ζύγιζες. Και ανάλογα με το βάρος. Με το βάρος έμενε το κατάλληλο γραμματόσημα. Και όχι ανάλογα με το μίλι, όπως μας ανέφερε πριν ο αγαπητός κύριος Χρήστος τα παλιά χρόνια. Ελάτε και στην επόμενη. Εδώ πέρα οι ταχυδρομικοί σάκοι, οι οποίοι στέλνονταν. Τα λεφτά από τη μία επαρχία στην άλλη μπαίνουν σε δικό φάκελο. Τον οποίο βλέπουμε σαν σακούλα. Σαν σακούλα είναι, ναι, και μετά εσφραγίζεται με το βουλοκαίρι. Μάλιστα. Και ο παραλήφτης έπρεπε να παραλάβει
άθικτη τη σφραγίδα για να δείξει ότι δεν έχει παραβιαστεί. Και να την αποδεχτεί. Αυτός ο πολιτισμός της Κύπρου και το κυπριακό γραμματόσημο, αγαπητέ μου κύριε Λοΐζου, θα πρέπει να σας κάνει και να μας κάνει υπερήφανους. Μας κάνει υπερήφανους και έχουμε βγάλει αρκετές σειρές οι οποίες ασχολούνται με τον πολιτισμό της Κύπρου και με διάφορα γεγονότα, όπως έχουμε βγάλει το 1978 τη σειρά με τον μακαριστόν, Ελάτε, δεν πειράζει, θα το θυμηθούμε στη συνέχεια. Τον εθνικό μας τον ποιητή. Μάλιστα. Τον εθνικό μας τον ποιητή έχουμε βγάλει το πρώτο, το Λιμπέρτη. Και μαζί με το Δημήτρη το Λιμπέρτη είναι τα πρώτα γραμματόσημα τα οποία έχουμε βγάλει. Μάλιστα. Και τα ζητάει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος ασχολείται με τους ποιητές. Μετά έχουμε βγάλει τη σειρά της Αφροδίτης το 1979 και το 1982. Μάλιστα. Και αυτά είναι περιζήτητα. Μετά έχουμε βγάλει γραμματόσημα με τον Παύλο τον Λιασίδη, τον Κρανεδιώτη, τον Λουκίν τον Ακρίτα, με τους ανθρώπους των γραμμάτων και των τεχνών, τα οποία έχουν αρκετή ζήτηση και μιλά για την ιστορία και για τον πολιτισμό της Κύπρου. Μια άλλη μεγάλη σειρά που έχουμε βγάλει και αποτελεί από 32 γραμματόσημα είναι η σειρά «Η Κύπρος διαμέσου των αιώνων», η οποία αρχίζει από τον μικρό Ιπποπόταμο και φτάνει μέχρι το 2010 που έγινε, το 2008 που έγινε η υπογραφή της εισδοχής της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλιστα. Και είναι μια ενότητα από 32 γραμματόσημα και βγαίνανε το 2007 8 γραμματόσημα, το 9, το 10 και βγήκανε 32 γραμματόσημα και αυτά έχουν αρκετή ζήτηση. Βέβαια. Και αξία. Δηλαδή μιλάει για την ιστορία και για τον πολιτισμό της Κύπρου μέσα σε 4 φιλαράκια. Μάλιστα. Να επαναλάβουμε παρακαλώ τις ώρες λειτουργίας του Ταχυδρομικού Μουσείου. Το Ταχυδρομικό Μουσείο είναι ανοιχτό καθημερινώς από η ώρα 9 το πρωί μέχρι τις 3 το απόγευμα και Σαββάτων από 9 μέχρι τη 1. Μάλιστα. Αναλαμβάνουμε να καθοδηγήσουμε ένα φιλοτελιστή και ένα συλλέκτη πώς να ταξινομήσει τα γραμματόσημα του, τι αλκούν θα χρησιμοποιήσει για να βάλει τα γραμματόσημα και όλα αυτά γίνονται αφιλοκερδώς. Μπορούμε να τους εκτιμήσουμε τα γραμματόσημα τους όταν θέλουν για να ξέρουν τι αξία έχουν, για να ξέρουν πού θα τα προφυλάξουν. Και όλα αυτά γίνονται αφιλοκερδώς. Και αυτό σας τιμάει ιδιαίτερα, να ξέρετε. Και εμείς σας ευχαριστούμε για αυτή την προσφορά, την πολυετή και υπερήφανος για την προσφορά σας και το έργο σας, αγαπητέ μου κύριε Λοΐζου. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Και εσείς καλύτερα. Ολοκληρώνοντας, αγαπητέ μου κύριε Λοΐζου, τι θα συμβουλεύατε ίσως γονείς που μας βλέπουν αυτή την ώρα, ή και παππούδες και γιαγιάδες, για τα εγγόνια ίσως ή και τα παιδιά? Συμβουλεύω τους γονείς να παροτρύνουν τους μικρούς να αρχίσουν τη συλλογή των γραμματοσύμων. Φτάνει το κινητό τηλέφωνο και το τάμπλετ. Ακριβώς. Και το κομπιούτερ. Ή τουλάχιστον ας το περιορίσουμε λίγο. Να το περιορίσουμε. Και μια καλή περίοδος για να αρχίσει ένα μικρό στο φιλοτελισμό είναι από τη χρονιά που γεννήθηκε. Γιατί είναι κάτι το οποίο είναι δεμένο μαζί του. Είναι αυτό που εξηγώ στους μικρούς όταν έρχονται εκεί πέρα. Να αρχίσουν το φιλοτελισμό από τη χρονιά που γεννήθηκα. Να ψάξουν να βρουν τα γραμματόσημα της εποχής της χρονιάς που γεννήθηκαν και να συνεχίζουν να τα παίρνουν ανελιπώς κάθε χρόνο. Μάλιστα. Μετά από τα λεφτά τα οποία παίρνουν από τη γιαγιά, από τον παππού, από τους θείους, από τη μάμα και από τον παπά, μια μικρή οικονομία να βάζουν ορισμένα λεφτά και να έρχονται να αγοράζουν ήδη τα γραμματόσημα με τα λεφτά τους για να ξέρουν ότι είναι δικά τους. Και έχει και περισσότερη αξία έτσι. Και το εφαρμόζουν πάρα πολύ. Γι' αυτό αλήθεια. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Άρα είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Είμαστε σε πολύ καλό. Φέρει την έκθεση που ήταν κλειστό το σχολείο είναι στους 3 ιεράρχες. Θα περάσανε 10 μαθητές μαζί με τη γιαγιά, με τον παππού, με τη μάμα, με τον παπά, για να δούνε το μουσείο και να αγοράσουν γραμματόσημα. Χαίρομαι γι' αυτό, παππού. Κάθε Σαββάτο έχω μικρούς οι οποίοι έρχονται ειδικώς για να πάρουν τα γραμματόσημα τους. Βλέπετε, ολοκληρώθηκε μια ώρα πολύ γρήγορα. Είστε πάντα ευπρόσδεκτοι να μας ξανάρθετε. Και για νεότερες πληροφορίες. Πολύ ευχαριστώ. Και για οτιδήποτε άλλο. Περιμένουμε πρόσκληση. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς που μας κάνατε στην ροφιά μέχρι αυτή την ώρα και δει τον καλό συνάδελφο Γιώργο Αβραάμ για αυτή την ευκαιρία σήμερα.